Φουάντ, έχασε το προηγούμενο challenge, οπότε θα μας φτιάξεις γλυκά με κλειστά τα μάτια. Είσαι έτοιμος? Πάμε να δούμε πόσο σημαντικά να έχουμε μάτια, παιδιά. Να λέμε κάθε στιγμή δόξα τω Θεώ που μας έδωσε τα μάτια να βλέπουμε. Από εδώ κόβει, από εδώ. Έλα, βλέπεις τώρα, μας κάνεις πλάκα. Εντάξει, έτσι είσαι καλή. Για να δω, ναι. Για κάνε ένας εδώ. Πόσο σημαντικά είναι τα μάτια, Φουάντ? Αυτά θα τα ψήσεις μετά, Για δείξε, τι έχεις καταφέρει. Είναι καλό. Δεν ξέρω, ο κόσμος θα μας πει. Γράψτε μου στα σχόλια αν είναι καλό. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, που είμαστε γυροί, να λέμε κάθε μέρα δόξα τω Θεώ που ξυπνάμε και έχουμε την υγειά μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δείτε τι κατάφερα με κλειστά τα μάτια και κοίτα τι κατάστρεψα. Αυτό μπορούσα να καταφέρω. Γράψτε μου στα σχόλια αν ήταν η προσπάθειά μου καλή.